Λοιπόν, παιδάκια μου γλυκά, σας έχω ανεβάσει φωτογραφίες και μου αναστατωθήκατε. Πώς θα πάμε καλοκαίρι διακοπές, πώς θα κλείσω εγώ ήσυχη με το κεφάλι μου ήρεμο ότι σας έχω τακτοποιημένους, ωραίους στολισμένους με τα καινούρια υπέροχα σχέδια που έχει ετοιμάσει για σας η Άννα Μαρία Μαζαράκη. Κάποια από αυτά τα φοράω. Βλέπετε, εδώ δεν μπορούσα να βάλω κάτι άλλο. Ήταν τόσο επιβλητικό αυτό εδώ, Άννα Μαρία, που λέω όχι, δεν θα το κρύψω γιατί ρε παιδί μου, τόσο τη λάμπει, τόσο ότι είναι ιδιαίτερο. Γέμισε αυτό το ντεκολτέ, δεν θέλει κάτι άλλο, φωνάζει, αφήστε με μονάχη. Μονάχη, τέλος πάντων, μονάχο. Το μάτι που βλέπετε, ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι όλα τα λεφτά. Είναι πάρα πολύ ωραίο, μπράβο. Όπως βεβαίως πάρα πολύ ωραία είναι και τα υπόλοιπα που φοράω. Επειδή μας αρέσουν πολύ τα μάτια. Και τα μάτια από εδώ, 5 αλλά διαφορετικά και από εδώ, σχέδια. αυτά εδώ τα δαχτυλίδια, τα λευκά, με τις πετρούλες γύρω-γύρω. Και αυτά μου αρέσαν, ταιριάζαν και με το μανικιούρ μου. Πάρα πολύ ωραίο. Και επίσης, πολύ ωραία, όλη η σειρά αυτή με τα βραχιόλια. Άσχετα αν εγώ έβαλα ένα, είναι πάρα πολλά. Έβαλα ένα γιατί ήθελα να βάλω δίπλα κάτι τελείως διαφορετικό. Δεν ήθελα σήμερα να σας μπερδέψω πολύ, γιατί είναι η τελευταία μας εμφάνιση και θέλω να έχετε στο μυαλό σας καθαρές εικόνες για να ξέρετε πολύ ξεκάθαρα τι είναι αυτό που σας αρέσει και τι είναι αυτό που θα πάτε να βρείτε. Είτε μέσα από το e-shop της Άννας Μαρίας, είτε μέσα από τη μαγαζιά της, έχουν και πολλά. Πόσα έχεις πια? 17. Ορίστε. Ζωή να έχουν. Λοιπόν, έτσι λοιπόν θα τα βλέπουμε μαζί ένα-ένα. Καθαρά και ωραία για να καταλαβαίνετε τι να. Και εδώ πέρα, ας πούμε, παρότι. Εδώ λέω δίπλα στο ρολόι, δεν θα πολύ φαίνεται, αλλά δεν είναι πολύ ιδιαίτερο αυτό εδώ με τις πετρούλες, οι οποίες είναι σαν να έχουν μπει, σαν να έχουν καρφωθεί μία στο χέρι. Αυτά τώρα μόνο από κοντά θα τα δείτε. Το ξέρω ότι σας αρέσουν ότι δείχνω. Και εμένα μου αρέσουν, γι' αυτό και τα δείχνω. Λοιπόν, επειδή θα πω στο θέμα, ό,τι σας έχω ανεβάσει Twitter, κάνετε retweet και ό,τι σας έχω ανεβάσει Instagram, έχω ανεβάσει 2 διαφορετικές φωτογραφίες, κάνετε like. Και έρχομαι σιγά σιγά για δώρα. Για να σε ακούσω. Έχουμε φέτος, δηλαδή τώρα βγαίνει μια καινούργια συλλογή, η οποία μου αρέσει πάρα πολύ. Να σου δείξω. Κοίτα εδώ. Θυμάσαι τελευταία φορά που μου έλεγες άρεσαν οι μαγνήτες? Ναι, πάρα πολύ τους βολεύτηκα. Ολόκληρη σειρά από μαγνήτες. Μπράβο. Κολλιέ, πολύ καλά. κοντό και μακρύ. Κοντό. Κοιτάξτε τι ωραία που μπαίνει εύκολα. Κλακ, τα ακούσατε το κλακ. Αυτό ήτανε. Μπήκε, τέλειωσε. Και πρόσεξε να το δεις. βγάζεις. Αν το βγάλεις, αυτό ενώνεται και γίνεται μακρύ. Και γίνεται και βραχιόλι. Αυτό πάει εδώ, αυτό πάει εδώ και αυτό πάει εδώ. Ακόμα καλύτερο. Και γίνεται το μακρύ σου κολλιέ. Όπως σου αρέσει. Το θες μακρύ, το θες κοντό. Γίνεται και βραχιόλι διπλό. Για δείτε το και έτσι. Μαγνήτες οι οποίοι, πάση περιπτώσει, νομίζω ότι προσφέρουν και διαφέρουν και είναι και μάτι ο μαγνήτης και δείχνει πάρα πολύ ωραίο. Και μπαίνει και στο κεφάλι το μακρύ. Μου έκανε την άλλη φορά τα μακριά, αλλά άκου τώρα, θα τα πω σε σένα μάλλον θα τα πω. Λοιπόν, όταν μου βάζετε εδώ το στρογγυλό, δεν μπορεί να στρώσει καλά το κεφάλι. Εδώ θέλει κάτι που να κρέμεται, δηλαδή να μην το κρατάνε οι δύο πλευρές, να το κρατάει η μία για να πέφτει λίγο πιο χαμηλά. Καταλάβατε? Γιατί όταν είναι ένα στρογγυλό που το τραβάει από εδώ και το τραβάει από εδώ, είναι σαν να σε χτύπησε στο δόξα πατρί. Ενώ αν στάζει σαν δάκρυ, αυτό είναι το σωστό. Τα λέω στη φίλη μου. Το Σεπτέμβρη θα σου φτιάξω άλλο. Οκτώβρη βγαίνω όμως, μην μου ξεχαστείς. Αν τα φτιάξει, έρχεσαι με περιμένεις, θα στείλουμε καινούριο σκηνικό. Μετά τις διακοπές. Ωραία. Τέλεια. Πάλι μαγνήτης, μακρύ, το οποίο έχει και κορδόνια και φοριέται 2 φορές γύρω από το λαιμό. Λοιπόν, πες μου για αυτά εδώ τώρα, τα τεράστια. Είναι νοηρωμένα, τα φοράω κι εγώ. Είναι τα δόντια μας τα καινούρια. Εγώ επειδή φοράω πολύ ανοιχτό ρούχο, θέλω να βάλω το μαύρο για να γράφει, να φαίνεται, να το βλέπουν καλά. Πρόσεξε να δεις τώρα. Αυτό που φόρεσες έχει ένα ματάκι απάνω, κολλημένο. Ναι. Έχει τουρκουάζ πετρούλες. Έχει δέρμα. Σκέψου το με καφτάνι, θάλασσα. Και μαζεύει. Βράδυ. Μαζεύει, γίνεται πιο κοντό, πιο μακρύ. Και υπάρχει και με τύπομα με μάτια πάνω. Αυτό τι έχει, έχει το ματάκι, το ματάκι έτσι. εκεί πάνω. Α, όπως αρέσει το καθέναν. Κοίτα εδώ. Α, ναι. Πολύ ωραίο. Πολύ ενδιαφέρον. Είναι εκπληκτικά κολλιέ. Και αυτά εδώ είδα και μου έκαναν εντύπωση. Συγχωρείτε λίγο που σας γυρνάω πλάτη. Είναι ένα είναι από τα 5 μάτια τα καινούρια που βγάλαμε. Για δείτε το ψαράκι. 5 διαφορετικά μάτια, γιατί οι πελάτησές μας φέτος θέλαν πάρα πολύ μάτι. Και σχεδιάσαμε 5 όλο διαφορετικά ματάκια. Αυτό είναι το ψάρι μας με το μάτι και τα λέπια του. Ναι. Άλλο μάτι με καρδούλες. Για δείτε. Το ίδιο σε κοντό. Δεν έχει πλάκα. Δεν είναι τέλεια. Μπορείς να μου πεις, σε παρακαλώ, αυτό που έχω βάλει στο λαιμό μου, με τι άλλο συνδυάζεται? Γιατί είναι καταπληκτικό αυτή η ματάρα, την οποία και θέλω να τη δώσω δώρο τώρα.
Αυτό εδώ το κοντό τομάτι το τεράστιο, που είναι κοντό για το λαιμό, αλλά πραγματικά. Το έχω και σε μακρύ. Κοίτατε, γεμίζει τα πάντα, ρε παιδί μου. Τελείωσε, το φώτισε. Φώτισε τρομερά. Το υπάρχει και με κορδόνι. Για δείτε και αυτό. Κάτσε για να κρύψω λίγο το άλλο. Τέλειο. Γεμίζει. Και αυτό υπάρχει και μακρύ. Και είναι τόσο χαρούμενα. Πάει μαζί με τη σειρά από τα σκουλαρίκια μας. Φοράς ένα από αυτά. Πιο ελαφρύ σκουλαρίκι. Αυτά που βρήκα να βάλω, πραγματικά. Έχεις δοκιμάσει ποτέ? Όχι, δεν έχω την δοκιμάσει πιο ελαφρύ σκουλαρίκι. Γιατί κάνει αλλά φοβερό εφέ. αυτό το σκουλαρίκι πόσο φωτίζει το πρόσωπο και πόσο γεμίζει. Κοιτάξτε με αν φας. Κοιτάξτε με αν φας. Δεν βλέπεις σχεδόν τίποτα. Πάρα πολύ. Δες το. Δεν είναι φίνο? Εμείς είμαστε γνωστοί για τα λεπτεπίλεπτα και τα πιο φινετσάτα. Αλλά ήθελα να βγάλω πιο μεγάλο κόσμημα, πιο εντυπωσιακό, γιατί όλη η σειρά φέτος είναι πολύ μπαμ. Να το, και αυτό είναι ωραίο. Τέλειο. Και αυτό είναι ωραίο. Και σκέψου τώρα το σκουλαρίκι που είχες να ήταν σε τουρκουάζ. Μισό λεπτάκι να φτάσουμε στο πάνω πλάνο. Για να το δω. Εμένα μου αρέσει το άσπρο, συγγνώμη. Είναι πολύ φως, ρε παιδί μου. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ φως, δηλαδή πολύ. Γιατί. Όχι το τουρκουάζ, δεν είναι. Το τουρκουάζ είναι καλοκαιρινό. Το πιο καλοκαίρι είναι το τουρκουάζ. Αλλά δεν ξέρω, όταν το έβαλα είπα, όπα, εδώ Ιδιαίτερο. είμαστε. Δεν Φοβερά δοκίμασα ιδιαίτερο. άλλο, έμεινα. Με το που το έβαλα είπα, εσύ θα μείνεις. Δεν βγαίνεις. Τέλεια. Τέλεια, τέλεια. Λοιπόν, δώστε μου τη γραμμή να δώσω αυτό το υπέροχο μάτι που φοράω στο λαιμό. Πραγματικά είναι πολύ καταπληκτικό και θα το χαρεί το κορίτσι μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα, κορίτσια. Γεια σας. Μιλάει καλέ και στις δυο μας. Καλησπέρα, κορίτσια, μην κρύβεσαι. Καλησπέρα. Λοιπόν, Χαίρομαι που μιλάω μαζί σας. και εμείς το ίδιο. Το όνομά σου. Έφη, Από πού, Έφη μου? Σπέτσες. Σπέτσες. Λοιπόν, Ωραία. έλα. Θα κάνουμε μπαμ στις Σπέτσες. Με το κόσμημα το όλο καινούργιο της Άννας Μαρίας Μαζαράκης. Το στέλνουμε πολύ σύντομα. Πολλά φιλάκια, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εν τω μεταξύ, πόσο να κάνει τώρα αυτό. Έλεν, μπες λίγο στο site τους. www.τώρα ξεκινήστε να γράφετε. annamariamazaraki.gr. Όταν το ξεκινάς, όταν το ανοίγουμε, σε τι επάνω μπαίνουν, βρίσκουν τα βραχιόλια, τα δαχτυλίδια, τα κρεμαστά, τα σκουλαρίκια, τι. Όλα. Δεν μπορεί όλα στην πρώτη τα σελίδα. Στην πρώτη σελίδα είναι δεν όλα. γίνεται. Διαλέγεις. Αν θέλεις σκουλαρίκι, δαχτυλίδι, Πατάς βραχιόλι, πρώτα πατάς και ύστερα. πρώτα. Δεν βλέπεις φωτογραφίες από κάτι εκείνη την ώρα που τα Έχει ανοίγεις. τις φωτογραφίες και πατάς απάνω και σου βγάζουν τα βραχιόλια. Πατάς ένα βραχιόλι ενδεικτικά και σου βγάζει τα Έλεν, βραχιόλια. πάτε αυτό σε παρακαλώ. Γιατί είναι πολύ εντυπωσιακό πραγματικά και θέλω να ξέρω πού κυμαίνεται η τιμή του. Είναι πολύ καλή τιμή. Γιατί είμαστε προσιτοί. Το Προσιτούλες. ξέρουμε. Πώς λέει και η Προσιτούλες. διαφήμισή σου, προσιτή πολυτέλεια. Και όχι τίποτα άλλο. Τώρα ανοίξαμε και ένα blog. Έχουμε δηλαδή, αν μπει στο site σήμερα, Τι είναι αυτό από την τώρα που Παρασκευή, ανοίξατε το blog, για εξήγησέ μου. έχουμε ένα καινούριο, ένα κομμάτι του site μας, το οποίο είναι βίντεο, είναι πώς να φοράς τα κοσμήματα, είναι ιστορίες γύρω από τις πέτρες, είναι fashion, είναι τι σκεφτόμαστε, μάλιστα. τι πάει με Αυτό τι... πού το βρίσκουνε, μέσα μόλις Μέσα βγουνε στο site. Μπορούν να γράψουν blog.annamariamazaraki.gr ή στο site μέσα θα το δούνε. Λοιπόν, και επειδή δείξαμε τα δύο σκουλαρίκια, αυτά που φοράω, αλλά και σε τυρκουάζ, άλλο σχέδιο, δεν έχει σημασία, ξέρω, έχει πολύ μεγάλη Και σε γκάμα. κοράλι. Και σε κοράλι. Να δούμε και κάτι τελείως κόντρα που εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ. Γιατί το καλοκαίρι Φωτίζει ο χρυσός πάρα μου αρέσει πολύ. πολύ. Ναι. Πάρα πολύ. Λοιπόν, για δείτε λίγο αυτό. Δεν ξέρω τώρα ποια κάμερα θα το δείξει για να γυρίσω. Τα ωραία με αυτά είναι ότι είναι μεγάλα, έχουν όγκο, αλλά δεν έχουν καθόλου βάρος. Είναι πάρα πολύ ελαφρά και αυτά. Γιατί η τρύπα δεν πρέπει να μεγαλώνει. Μας αρέσουν τα μεγάλα σκουλαρίκια. Ποια τρύπα να δεν μεγαλώνει. Βρε Άννα Μαρία, είμαι αφηρημένη, κοιτάζω τα σκουλαρίκια αν μου πάνε, που μου πάνε. Δες αυτό εδώ που είναι τεράστιο και όμως είναι πάρα πολύ ελαφρύ. Ναι. Κάνεις όλο το εφέ, γυαλίζει, αν έχεις και μακρύ μαλλί δείχνει πάρα πολύ μέσα από το μαλλί, δηλαδή λαμπυρίζει. Ναι, όντως έχεις Η δίκιο. κρίκη είναι ωραία. Μήπως βάλω αύριο κανένα τέτοιο χρυσό. Ωραίο, είναι πολύ ωραίο. Και βεβαίως οι μικρές λύσεις που λέω εγώ, μικρές ελαφρυματικές. Αυτός μου είναι πάρα πολύ ωραίο. Δεν είναι πάρα πολύ φίνο. Α, μ' αρέσει. Δείτε, Είναι μια ένα- σταλίτσα. εάν Τώρα θα δεις το βάλω. πόσο θα το βάλω, ωραία. γιατί τώρα ό,τι και να φοράω, επειδή είναι αυτό το άσπρο που κάνει μπαμ, που σας παραπλανώ και δεν μπορείτε να καταλάβετε άλλα πράγματα. Τώρα το ένα θα το βάλω το ένα κοντό. τόσο Μαρία, μου ωραία. έχεις μικρότερο νυχάκι από Βεβαίως. μένα. Ωραία. Δεν έχω νύχια βασικά. Δεν το έχω με αυτά.
Αυτό το σκουλαρίκι, το Χαμός ωραίο του. επάνω, λέει, στο τηλεφωνικό κέντρο. Μην μου μπλοκάρετε το σύστημα, σας παρακαλώ, κορίτσια, προσπαθήστε. Κοίτα τώρα, Ελένη, πώς είναι κομμένο, είναι το μέταλλο, ακριβώς εφαρμόζει πάνω στην πέτρα. Και όπως το βάζεις, δηλαδή λαμπυρίζει, αντανακλάει φως απίστευτο. Καλέ, μου πάει πάρα πολύ. Ναι. Μα μου πάει καταπληκτικά. Τώρα μεταξύ μας σου πάνε. Όχι, αυτό θαυμαστούμε και μόνοι μας. Μου πάει, ρε παιδί μου. Αλλά νομίζω και εσάς να πηγαίνει. Γιατί σκέφτομαι τώρα και ξανθιά να μην είσαι, αν και έχει σκίσει το κατάξανθο φέτος. Τέλος πάντων, λέω και καστανίνα είσαι, και μελαχρινή, και καστανοκόκκινη, και κατακόκκινη. Αυτό εδώ πέρα η λάμψη που κάνει στο αυτάκι. τόσο απλό. Το τόσο απλό είναι, αλλά μικρό. τα απλά είναι. Μην το λες μικρό, γιατί τη λάμψη του τη βγάζει. Βέβαια. Τη λάμψη του τη βγάζει. Μπορεί να είναι Είναι μικρό. φίνο. Δες το και αν φας, μπορείς να με δώσεις μόνο κατευθείαν από την μπροστινή μου κάμερα, σταυρούλη μου. Να το. Ορίστε, βλέπετε. Πες ότι σε κοιτάω έτσι. Τσακ, το βλέπεις. Μικρό. Όσο κουνιέσαι, αλλά αντανακλάει θαυματουργό. φως. Θα μείνει αυτό. Πού είναι και το άλλο για να μην το χάσω. Εδώ. Θα φορεθεί. Είναι καταπληκτικό. Τώρα θα την κάνω την αλλαγή και μέχρι να την κάνω εγώ την αλλαγή. Και σε μ' αρέσει παρακαλώ. πάρα πολύ που έβαλες τα δύο δαχτυλίδια μαζί. Το Σ' αρέσει, σεβαλιέ μαζί με το δαχτυλίδι το άλλο. Τα σχεδίασα ακριβώς για να φορεθεί έτσι. Σοβαρά? Αλλά δεν ήμουν σίγουρη ότι θα τα φορούσες. Γιατί να μην τα φορέσω. Είναι Αφού μ' αρέσανε. εκπληκτικό. Γιατί Για, είναι τα παρακαλώ. καινούρια μας μάτια, Μμ. με τσακτίνες. Δηλαδή. Έκανα 5 διαφορετικά μάτια. Και ένα από αυτά μου έχει φεύγει από τα ακτίνες, χέρια. είναι αυτό που φοράς εσύ τώρα. Το ακτινωτό που έχεις και το βραχιόλι σου. Να σου βάλω το από πίσω. Βεβαίως. Τέλεια. Λοιπόν. Οκ, θα περάσω στις διαφημίσεις που μου λέτε, αλλά θέλω να επιστρέψουμε λίγο να μου μιλήσεις για αυτά. Που είναι πολύ του Αυτά- χρυσού και δεν το ξέρω το θέμα, αλλά μου φαίνεται ότι και αυτά θα κλέψω. Αυτά λοιπόν είναι μια καινούρια σειρά. Λίγο έγραψα και αυτό. exclusive, είναι πιο ακριβή, αλλά είναι ασήμι, Είναι πιο ακριβή. είναι πιο ακριβή. Είναι πιο ακριβή, είναι πολύ πιο ακριβή. Είναι μαζαράκι ακριβή. δηλαδή. Έχεις γίνει, Αννα Μαρία μου. Πώς έχουμε, ξέρω εγώ, αυτό που είναι 20 τίποτα. Ναι. Αυτό δεν είναι 20 τίποτα, αλλά δεν είναι πολύ ακριβό. Και κοίταξε, παιδιά. κοίταξε. Αυτό τι είναι. Αχ, μπράβο. Μαγνήτης. Ναι, καιρός ήταν. Κάτσε να βάλω πίσω το μάτι να μην μπερδευόμαστε. Και να βάλω αυτό να το δω λιγάκι. Είναι μαγνήτης, κλείνει μπροστά. Πιο εύκολο κομμάτι, μπορείς να φανταστείς. Ρε, εσύ γράφει ωραία. Κοίταξε και αυτό. Εγώ τώρα ξέρεις, είμαι του χρυσού. Με τα εγώ. σημαίνια δεν το έχω πολύ, αλλά, Αλλά εσύ, το όχι καλοκαίρι εσύ, που μαυρίζουμε. εσύ, αυτό είναι το στυλ σου. Σταμάτα. Δεν έχουμε το ίδιο στυλ. Εσύ είσαι από εδώ, εγώ είμαι από εκεί. Εμένα- Αλλά τώρα όμως που τα έβαλα. Είδες τώρα αυτό, το οποίο έχει μαγνήτη εδώ και ανοιγοκλίνει. Για κάτσε λίγο να το βάλω από εδώ που είναι και το Είναι ρολόι μου στο ίδιο εκπληκτική χρώμα. διαφορά. Εκπληκτική διαφορά. Δηλαδή τόσο διαφορετικό. μ' αρέσει που Κάνει κλείνει εύκολα. το δέρμα, το εύκολο, το πρωινό, το όλες τις Καλέ, ώρες. φύγε από μπροστά μου, έχεις πάει όλο το πλάνο, δεν βλέπω το πράγμα που φοράω. Δεν μου λες, το ξέρω, το βλέπω κι εγώ την ωραίο. Έχεις καμιά δαχτυλιδάρα να βάλω στο χέρι? Βεβαίως. Αντίστοιχη. Διάλεξε. Αυτά μη μου τα χάσεις όμως, γιατί πολύ τα αγάπησα τα ωραία μου αυτά τα δαχτυλιδάκια. Διάλεξε. Τι είναι αυτά, δαχτυλίδια? Ναι. Τι να διαλέξω, ξέρω, εγώ δεν έχω ξαναβάλει τέτοιο. Για να δω. Πώς το βάζω, καλέ, έτσι. Έτσι ακριβώς. Και εγώ, από πότε ξεκίνησες και εσύ να μας λες πώς να στυνθούμε? Τρέλανέ μας εδώ μέσα. Σε μένα το λέει. Α, σε σένα το λέει, γιατί με Μπαίνω στο τρέλανε. πλάνο συνέχεια. Για κάτσε ρε παιδιά να δω, μισό λεπτό. Σε Απίστευτο. ποιο δάχτυλο να το βάλω, Εκεί, γιατί... εκεί. Ωραία, εκεί. το βάλω εκεί Και γιατί εδώ, μου είναι λίγο εδώ. μεγάλο. Ε, Και εδώ. ναι. Είναι θεϊκό. Ωραία. Εδώ, εδώ. Για δοκίμασέ το εδώ, και στο μεσαίο. εδώ. Θαύμα. Τι λέτε. Καλέ, πείτε κάτι κι εσείς. Τόση ώρα εδώ χαϊδεύω όλη τη μέση μου. Εγώ έχω χαϊδεύσει την κοιλιά μου, τα πάντα τα έχω χαϊδεύσει. Μπας και μου πείτε εδώ πέρα τι βλέπετε. Τι βλέπετε ρε παιδιά, μιλήστε. Μου πέσαν όλοι κάτω, ξέρει. Διαφημίσεις να τους συνεφέρουμε και επιστρέφουμε. Μπήκε και ο Βασίλης λίγο να μου φτιάξει το μαλλί για να βάλουμε ένα από αυτά τα ωραία πράγματα που μας έφερε σήμερα η Άννα Μαρία. Πώς σας φαίνεται, ρε παιδιά? Δηλαδή ουσιαστικά είναι ένα κολλιέ που το περνάς 2 φορές εδώ και το ένα κομματάκι το παίρνεις και το γυρνάς Επειδή είναι από πάνω. λάστιχο μέσα. Ναι, έχει λάστιχο. Και φοριέται ή βραχιόλι, ή στέκα, ή κολλιέ. 3 σε 1. Εσύ είσαι. Άτακτο κορίτσι. 3 σε 1. Για κάτσε να δω που δεν κάθεσαι ησυχία. Πραγματικά είσαι άτακτο κορίτσι. Δεν κάθεσαι. Πόσο καιρό έχω να σε δω? Μην πεις από το Αγίου Βαλεντίνου. Όχι. Έχω. Πριν το Πάσχα. Α, πριν το Πάσχα, ξέρεις πώς μου φάνηκε? Πάρα πολύ καιρό. Πολύ καιρός. Πολύ καιρό. Γιατί?
Λοιπόν, έλα πάμε στα δικά μας τώρα. Για πάμε λίγο στα δικά μας και θα ήθελα ένα κορίτσι να με πάρει τηλέφωνο να του δώσω δώρο αυτό εδώ το οποίο το φοράς και σαν κολλιέ. Κανονικά, το κρεμάς στο λαιμό ή το γυρνάς πολλές φορές και το κάνεις βραχιόλι ή αν θέλεις το βάζεις και στα μαλλιά. Και κάνει πολύ μεγάλη τσαχπινιά. Δεν μπαίνει δύσκολα. Πραγματικά τώρα το περάσαμε όλο έτσι, το σηκώσαμε μέχρι εδώ και το ένα το πήγαμε μια βόλτα πιο δίπλα. Πιο δίπλα, πού το πήγαμε, δηλαδή λίγο παραπάνω εδώ. Λοιπόν, θέλω ένα κορίτσι να έχει μαλούρα, να το ευχαριστηθεί, να το πάρει, να κάνει το καλοκαίρι του έτσι να παίξει ωραία. Λοιπόν, και μπαίνω να δώσω και ένα δώρο στα γρήγορα από το Instagram, κορίτσια. 2 διαφορετικές φωτογραφίες έχω ανεβάσει στο Instagram, το θυμάστε έτσι. Η μία είναι με τα σκουλαρίκια μου, τα άσπρα, τα λάτρεψα. Είμαστε 48.017. Μπαίνω κατευθείαν να σας δώσω, κοριτσάρες μου. 48.000 και τι είχα πει, θα δώσω σε 2, δεν θυμάμαι. Θα δώσω σε 2. Λοιπόν, Φωτεινή Παυλίδου, Αριδαία λέει, στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, κοριτσάκι λοιπόν. Μόλις κέρδισες το ζευγάρι σκουλαρίκια μου τα λευκά και θα δώσω και ένα δεύτερο τσάκμπαμ. Και θα αφήσω τα βραχιόλια για σε λίγο. Λοιπόν, και η Φανή Κάτς, δεν μπορεί να ανοίξει καν. Πολύ ωραία, κερδίζει το δεύτερο ζευγάρι σκουλαρίκια. Συγχαρητήρια, κορίτσια μου. Όμως, μην μου ξεχνάτε ότι μπορεί, πώς είχα πει, 2, καλά τα λέω. Μπορεί να έδωσα τα σκουλαρίκια τα λευκά, αλλά υπάρχουν ακόμα τα κολλιέ. Που σας γράφω ότι κάντε like, κάτσε να το ανανεώσω γιατί έχει μείνει 5.000, 49.500, τσακ μπαμ. Λοιπόν, τι σας γράφω εδώ, κάντε like και 2 από εσάς κερδίζετε από ένα κολλιέ. Βλέπετε πόσα κολλιέ σας έχω κρεμάσει. Όταν θα σας πάρουν τηλέφωνο από αυτή τη φωτογραφία θα πείτε ποιο θέλετε. Ποιο θέλει. Έχω ανεβάσει πολλά γιατί μου αρέσαν, δεν ήξερα ποιο να διαλέξω. Και επίσης, ναι, θα την βγάλω την κοπέλα. Έχω ανεβάσει και αυτή τη φωτογραφία στο Twitter. Μισό λεπτάκι να σας τη δείξω και τα ξέρετε εσείς, είσαστε. Τα βρίσκετε όλα. Με τα βραχιόλια. Διάλεξα αυτή την τριάδα βραχιολιών. Το ένα το φοράω. Είναι αυτό που φοράω, θα σας το δείξω σε λίγο πάλι από κοντά. Και σας λέω ότι όλοι κερδίζετε από ένα βραχιόλι αυτά που βλέπετε. Ένα η μία, ένα η άλλη, ένα η παράλληλη. Συνεχίστε λοιπόν τα retweet. Και δώστε μου και το κορίτσι που θα πάρει αυτό που φοράω στα μαλλιά, που πραγματικά θα σας αρέσει πάρα πολύ. Θα το κάνεις πολύ κέφι. Στην ένα. Καλησπέρα σας. Γεια σου, Ελένιτσα. Γεια σου και σένα, γεια σου. Ποια είσαι? Ευχαριστώ πολύ, Αλεξάνδρα από Αθήνα, Ήλιον. Πολύ ωραία, Αλεξάνδρα μου. Το βλέπεις, έτσι. Πολλές οι χρήσεις του. Θα το ευχαριστηθείς πολύ. Πολλά φιλάκια και καλοφόρετο. Στη φίλη μου την άλλη που έχει γενέθλια στο Sky, τι να τη στείλουμε δώρο? Εγώ θέλω να στείλεις ένα δόντι. Προσπαθώ το οποίο είναι να καταπληκτικά. Δόντι. Δόντι, καταπληκτικό. Όχι, μωρέ, θέλω να τη στείλω αυτό του λαιμού. Του λαιμού, αυτό που φορούσα, μ' άρεσε πάρα πολύ. Πού το άφησα? Ποιο είναι, μωρέ, πού το έβαλα? Να το. Αυτό θέλω να τη στείλουμε. Αυτό δεν φορούσα στο λαιμό ή άλλο φορούσα? Όχι, αυτό είναι μακρύ. Α, το φοράω ακόμα. Α, καλά, ουδέν γάρα έρχεται μόνο. Λοιπόν, να το. Αλκιστούλα μου, για να μην σε πιάνει το μάτι, γιατί έτσι, ξέρεις εσύ. Με αγάπη πολύ μεγάλη. Θα σας δώσω το τηλέφωνο για να το στείλετε απευθείας στο κορίτσι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, εμείς με τι να συνεχίσουμε? Βρε, με έχουν εντυπωσιάσει αυτά. Θέλω να μου μιλήσει λίγο για αυτά. Δεν το περίμενα. Είδατε, ενώ τα είχα στο καμαρίνι, η γυναίκα μου τα έφερε όλα. Μου λέει: διάλεξε ό,τι σ' αρέσει να φορέσει. Δεν τα έβαλα, με έχετε δει ποτέ να φοράω τέτοια? Όχι, βέβαια, πού να με δείτε. Τώρα μπορεί και να με δείτε όμως, γιατί πραγματικά με εντυπωσιάζει. Δείτε το σκουλαρίκι που φοράω, τι ωραίο που είναι. Δεν φωτίζει. Εντάξει, δεν υπάρχει. Φωτίζει πάρα πολύ, αντανακλάει φως. Και είναι λίγο μαυρισμένη να είσαι. Το ασίμι δείχνει πολύ. Υπάρχει και μια επιστροφή στο ασίμι, γενικά σαν χρώμα. Δείτε και το δαχτυλί, το τεράστιο. Μην βλέπετε που φοράω πολλά. Δεν θέλω να τα βγάλω για να μην τα χάσω. Αλλά δείτε και το βραχιόλι. Μισό λεπτάκι. Και αυτό το βραχιόλι. Αυτό το βραχιόλι είναι καταπληκτικό. Αυτό το βραχιόλι τίποτα να μην έχει στο χέρι σου. Βάζεις μόνο αυτό το βραχιόλι. Τίποτα άλλο όμως. Πραγματικά να το ευχαριστηθείτε. Ξέρω, δίνει τόσο φως. Δείτε το στο χέρι μου, εμένα τώρα. Τόσο φως που δεν χρειάζεται να βάλετε κάτι άλλο, θα είναι και υπερβολή. Παίζει μόνο του, είναι υπέροχο. Και επίσης. Άλλο ένα βραχιόλι που δοκίμασα τώρα στις διαφημίσεις. Αυτό εδώ το βλέπετε. Κοιτάξτε τι ωραία. Γιατί το κόλπο με τους μαγνήτες είναι άπεχτο. Μας κάνει τη ζωή μας εύκολη. Δεν χρειάζεται συνέχεια κάποιον να παρακαλάμε. Μου το κουμπώνεις, αν μπορεί και ο άλλος. Αν δεν είναι τα νύχια του, δεν τον ενοχλούν. Αν δεν είναι πολύ μικρούτσικα να μπαίνουν μέσα και να ματώνουν. Να. Ας το καλό πια μόνοι μας. Να το. Το βλέπετε. Έτσι έρχεται και ενώνει εδώ. Τώρα, εσύ που έχεις λίγο πιο φαρτί χέρι, μη στεναχωριέσαι, γιατί όπως ενώνει εκεί, ενώνει και εδώ. Τα αφήνεις και έτσι. Όπου σου κάνει κέφι. Εμένα που είναι μικρό το καρπός μου, τσακ, και το γυρνάς και ανάποδα. Πολύ καλό. Και είναι ωραίο το δέρμα. Πολύ ωραίο το δέρμα. Πολύ καλό. Και αυτό είναι ωραίο που έχω βάλει από εδώ, από το ρολόι. Και το φοράς και πάνω και κάτω, όπως σου κάνει κέφι. Και αυτό με πολύ ωραίο, εύκολο τρόπο. Δηλαδή, με το γνωστό μαγνητάκι, το θαυματουργό, τσακ. Κανέναν δεν χρειαζόμαστε, κορίτσια, ετοιμαζόμαστε και πάμε ραντεβού. Και είμαστε όπως πρέπει. Θέλω να μου δείξεις λίγο από αυτά.
Κοίτα που με έπιασε πελάτη εδώ, το περίμενες? Όχι, ποτέ. Αν το περίμενα εγώ. Ποτέ. Λοιπόν, είναι σκουλαρίκι, κρίκος, πάρα πολύ ελαφρύς πάλι, γιατί μέσα είναι κούφιος. Ασίμι, κούφιο μέσα, εντυπωσιακό. Καταπληκτικά μου πηγαίνει η Άννα Μαρία. Τι θα γίνει τώρα? Να βάλω τέτοιο, λες? Πάνε τα χρυσά μου. Πώς με μπέρδεψες? Εγώ βάζω ασίμι και χρυσό μαζί. Πολύ. Δεν θέλω μπερδέματα. Γιατί? Εμένα δεν μ' αρέσουν τα Γιατί? μπερδέματα. Όχι. Γιατί είναι τελείως άλλο πράγμα, ρε παιδί μου. Αυτό με πάει αλλού. Ναι. Αυτό πάλι αλλού. Εντάξει. Θες τι φως δίνει. Δηλαδή, σαν να φοράω 15 πράγματα επάνω μου. Και είναι μόνο ένα. Είναι Πρέπει να μεγάλη πας και να επιφάνεια. κάνουμε στροφή. Είναι Δεν μεγάλη ξέρω. επιφάνεια. Για πήγαινε να δοκιμάσετε και στο δέρμα σας. Να σου πω, μου τη γυρνάς λίγο προς τα δω γιατί χάνω το φως μου. Ευχαριστώ. Μήπως να αρχίζουμε να δοκιμάζουμε και τέτοια. Εγώ προτείνω να μπείτε σε ένα μαγαζί. Θέλω να το δείτε και πάνω στο δικό σας δέρμα. Γιατί νομίζω. Για να το δω και πάνω σου. Γιατί εμείς δεν έχουμε ίδιο δέρμα. Άλλο χρώμα έχω πάρει εγώ, άλλο εσύ. Από εδώ είναι, παιδιά, το κορίτσι μου. Βέβαια. Εμένα μου αρέσει πολύ το ασίμι. Κατερίνα, για να σε δω και με σκούρο μαλλί. Ρε Κατερίνα, έλα λίγο να σε δω. Αν και εσύ τα φοράς αυτά τα τελείως τύπου ασημένια. Είναι το στυλ της. Την ώρα που ήρθα, γι' αυτά τη είπα. Ναι, εγώ πάλι εδώ τα είδα. Αν δεν με έβαλα να πιο δοκιμάσω, λεπτά. δεν θα δοκίμαζα με τίποτα. Δηλαδή δεν υπάρχει τρούπα, αλλά δεν πειράζει. Όχι, θα δεν το θέλω. δείξεις. Έτσι θα τα δούμε. Για να δω. Α, το όνομα μου Αναστασία. Πού είναι το κραγιόν σου, μωρέ? Πού είναι το κραγιόν σου, μωρέ? Θα βάλω χαμηλό σήμερα, πού να ξέρω τι θα δειγματίσω. Κάτσε να σου κρεμάσω κάτι στο λαιμό. Ασφαλώς, κρεμάστε κάτι. Ο Ιβάνο λέει ένα κουδούνι βάλτης. Όχι, το κουδούνι του Τζιβιλίκα. Θα το βάλουμε στην άξο του σκηνοθέτη. Αχ, αυτό θα το φορέσει σίγουρα. Για να δω αυτό, γιατί φοράς και μαύρα και θα δείχνει πολύ τώρα αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη διάκριση. Θέλω να να δω. ευχαριστήσω. Δεν είναι ωραίο. Είναι ωραίο. Δεν φωτίζει. Είδατε. Και στο μαύρο δείχνει ωραία. Τόσο απλό. Καλά, στο μαύρο το ξέραμε, είναι λογικό. Αλλά και εγώ που το έβαλα που φοράω, δηλαδή ένα άσχετο χρώμα που λες, δεν πάει σε αυτό το κίτρινο τώρα επάνω το ασημένιο. Κι όμως πάει. Και όμως δες το πώς πάει. Άνοιξε καλά λίγο να το δούμε. Να Θέλω το. να έρθει στην παρέα μας με τα σημαίνια που εμείς δεν φοράμε χρυσά. Πω, πολύ Είναι να ωραίο κάνει πράγμα. τέτοια στροφή, να μεταλλαχτώ, δεν θέλω. Ωρε, μαζί στους μειούς στη συναυλία. Μπορεί να μην με γνωρίζω μετά, φοβάμαι. Όχι, όχι. Μην ανησυχείς. Έλα κοντά μας. Φύγε από το φόβο. Πού πασαλήφθηκες πάλι. Καλά, τώρα περιμένουμε κόσμο. Πήγε να ετοιμαστείς. Μα κάθομαι στο καναπέ με το Γρηγόρη. Δεν βαστιέμαι, πώς να σου το πω. Ξέρω. Λοιπόν, και μέσα σε όλα αυτά μου έρχεται το γλυκό μου κορίτσι και μου φέρνει και τα κεράκια μου. Για να μας ταξιδέψει φέτος το καλοκαίρι. Φέτος, επειδή μάλλον δεν θα κάνουμε πληρωμένες διακοπές, αλλά θα πάμε σε σπίτι φίλου, έχουμε ετοιμάσει ολόκληρη σειρά από πράγματα για να μπορεί να πας σε ένα σπίτι. Καλεσμένοι για διακοπές. Δεν Αυτό είναι? Πολύ ωραίο δώρο. Πολύ ωραίο δώρο. Καραβάκι που μυρίζει ωραία, αλλά έχουμε και κυροπήγια Ναι. με ροζ χρυσό. Έχει μέσα, δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε, το βλέπετε, βάζεις δηλαδή μέσα το κεράκι σου στο μικρό και αυτό βάζει έτσι όσο φως χρειάζεται. Δεν είναι για να διαβάσουμε, είναι για να κάνουμε ατμόσφαιρα. Χρηστικά, ένα μπολ που μπορεί να βάλει οτιδήποτε μέσα, αλλά όταν πας σε ένα σπίτι δεν θέλεις σε μια συμπαθητική τιμή να φαντάζει το δώρο και να δείχνει. Πώς δεν θέλεις? Πιο πολύ μπορεί να δείξει. Όχι, Αννα Μαρία Μαζαράκη 3W. Μα, τι όνομα, Χριστέ μου, τεράστιο. Για μπείτε να δείτε λίγο με την ησυχία σας. www.annamariamazaraki.gr. Και κομ. Α, και ακόμη Και τα πήρες κομ. όλα και τα Όλα, κόμμα όλα. το Τα GR δεν πήρα τα και άφησες σειρά. ελεύθερα. Λοιπόν, εκεί θα μπείτε, θα βρείτε, θα διαλέξετε και ό,τι καινούριο βγάζουνε. Ούτως ή άλλως εκείνοι θα το περνάνε, φαντάζομαι. Οπότε, Βέβαια. τι πράγμα. Έχετε και μπλοκ, το είπαμε, δεν μας παρακολουθείτε. Λοιπόν, πάμε σε διαφημίσεις και ναι, και δώστε μου στην επιστροφή. Θέλω να δώσω ένα δώρο στην Κύπρο, παρακαλώ. Ναι. Ορίστε. Και μέσα σε όλα πήρα και εγώ το δικό μου βραχιολάκι. Τα θυμάται όλα η Άννα Μαρία, δεν το περίμενα. Τη λέω για βάλε τα αρχικά των παιδιών μα και τα δικά μα. Love me, όλα μαζί σε βραχιολάκι. Κάντε και στη δικιά σα παραγγελία. Πού ξέρει, καμιά φορά μπορεί και να γίνει. Δεν γίνεται. Όλα γίνονται. Δεν το ξέρω. Έχω δει που έχετε βραχιόλια που βάζετε πάνω ένα αρχικό, το μη, το α, το Μα εμείς είμαστε, Αλλά εμείς εδώ τα πέρα φτιάχνουμε. βάλατε όλα μα τα αρχικά στη σειρά. Εμείς τα φτιάχνουμε εδώ στην Ελλάδα. Είναι δυνατόν να μην τα φτιάξουμε? Μπράβο, Άννα Μαρία, μπράβο, μπράβο. Μπράβο, συγχαρητήρια. Δώστε μου τη γραμμή. Κάποιο δώρο ήθελα να δώσω και δεν θυμάμαι ποιο είχα πει. Στην Κύπρο είπα, μπράβο. Καλησπέρα στην πανέμορφη Κύπρο που και την αποχαιρετάμε κιόλας με αυτό το δώρο. Καλησπέρα, Λενάκη μου, αγαπημένη.
Κοριτσάκι μου γλυκό, πες μου το όνομά σου και... Έλενα από Αμόχωστο. Έλενα από Αμόχωστο. Σε βραχιόλι, σε δαχτυλίδι ή σε κρεμαστό? Όπως νομίζετε εσύ, σε βραχιόλι. Τα καινούργια τα βραχιόλια τα διάβροχα. Ποιο λες? Όχι, αυτό θα της δώσω. Το κρεμαστό που έχω ανεβάσει και φωτογραφία. Ωραία. Αυτό εδώ. Αχ, τώρα πού να το δεις εδώ μέσα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι σαν και αυτό που έχουν φτιάξει στο δικό μου. Να το. Το φοράω και εδώ. Καλά, άμα μπει και στο. Πού τα έχω ανεβάσει αυτά τώρα, στο Instagram, στο Twitter. Μπες και θα δεις τα βραχιόλια και θα καταλάβεις ποιο είναι το δώρο σου. Έχει και ένα πολύ ωραίο μάτι επάνω. Καταπληκτικό. Το ακτινωτό το καινούριο. Ναι, είναι φανταστικό. Για σένα, καλοφόρετο, πολλά φιλάκια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, κάπου εδώ πρέπει να κλείσουμε, Άννα Μαρία μου. Καλό καλοκαίρι. Άννα Μαρία μου. Καλό ταξίδι στην Άξο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλές δουλειές, ένα υπέροχο καλοκαίρι και με λάμψη με τα ωραία σου κοσμήματα. Ευχαριστώ. Προσιτή πολυτέλεια. Λοιπόν, κάπου εδώ πρέπει να κλείσω. Θα κληρώσω αύριο τα 3 δώρα στο Twitter από τη φωτογραφία που σας έχω ανεβάσει. Και θα κρατήσω και κάποια δώρα ακόμα από αυτά που θα φοράω να τα δώσω αύριο στις τηλεθεάτριες μου, γιατί σήμερα δεν κατάφερα να δώσω πολλά. Έχω πει μια μισή ώρα πριν να κλείσω, δίνοντας και στην άνδρο μου παγωτά. Δώστε μου τη γραμμή, βγάλτε τίτλους, έκλεισα. Καλησπέρα. Ναι. Καλησπέρα λέμε. Καλησπέρα από την Άνδρο, τι κάνεις? Άντε βρε παιδάκι, τι γίνεται, από καιρό πώς πάμε? Καλησπέρα. Συννεφιά σήμερα. Με τον αέρα μας. Α, τον αέρα μας κατάλαβα. Τι είχες Γιάννη, Όχι τι είχα πολύ πάντα. όμως. Από αέρα Τελειώνουμε σκίζουμε. πώς και πώς. Τελειώνω και έρχομαι, έφτασα εκεί. Είναι γι' αυτό σας καλοπιάνω. Έρχομαι. Λοιπόν, παιδάκια έχεις? Έχω, 3. Να σου ζήσουν και να πας και στο τέταρτο. 24 ατομικά παγωτά και 2 οικογενειακά τρίλιτρα για σένα. Πολλά φιλάκια, κερνάνε τα κρικρί. Λοιπόν, καλή συνέχεια στο πρόγραμμα του Α. Έχουμε κλείσει, βγαίνει ταινιάρα. Ποια? Darling. Σόπα! Γαρδέλης, Ψάλτης, Φίνου. Ευαγγελόπουλος. Όλοι μέσα. Έλα να αγαπηθούμε, darling. Πήγαινε κοντά στο αγόρι. Να έρθω κι εγώ πιο κοντά. Ελάτε, Έτσι. Ελάτε. Άντε. Μια Δεν αγάπη νομίζω ότι ωραία. έχουν μείνει και πολλές εκπομπές. Καμιά δεκαριά με το ζόρι, τσίμα. Μπα, Λοιπόν, όχι, έχουμε 14 κομμάτια. 14 κομμάτια. Έχουμε πάθει σήμερα. Το κολοκύθι σήμερα δεν αντέχει. Παναγία μου. Λοιπόν, πολλά φιλιά. Καλή συνέχεια στο πρόγραμμα του Α. Εμείς θα τα πούμε αύριο 1 η ώρα το μεσημέρι. Τι μέρα είναι αύριο? Τρίτη. Τώρα ξεκίνησε η εβδομάδα. Αύριο έχει λάκι το βράδυ. Τελευταίο επεισόδιο. Και κάτι λίγο να γελάσουμε. Λοιπόν, πολλά φιλάκια. Καλή συνέχεια στο πρόγραμμά μας αύριο. Bye.